Μείζον θέμα έχει προκαλέσει η άρνηση του τηλεοπτικού σταθμού Contra Channel να συμμορφωθεί με την απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης που έκανε ότι παρανόμως εκπέμπει ενημερωτικό πρόγραμμα. Ο σταθμός μεταδίδει ενημερωτικές εκπομπές παρά το γεγονός ότι δηλώθηκε ως μη ενημερωτικό κανάλι. Γιατί θέμα εφαρμογής στον νόμο και της δημοκρατίας εγείρει η άρνηση του τηλεοπτικού σταθμού Contra Channel να συμμορφωθεί με την απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Όλα αυτά στο όνομα μιας πολυφωνίας, όπου ο καθένας όμως θα μπορεί να εκπέμπει ανεξέλεγκτα, χωρίς κανόνες και χωρίς προδιαγραφές. Και χθες το βράδυ, ο φερόμενος ως ιδιοκτήτης του σταθμού ξεκαθάριζε πως δεν θα σταματήσει στο Contra Channel να εκπέμπει ενημερωτικό πρόγραμμα. Όποιος έχει άντε να μας κλείσει εδώ πέρα. Εγώ, όπως είπα και χθες, τα βγαίνουμε από τσιταράτσες. Οι απειλές συνεχίστηκαν και κατά του Προέδρου του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Μόλις ξεφορτωθούμε λυπάμαι πάρα πολύ ανθρώπους με ιστορία δικαστών να προδικάζουν το αποτέλεσμα όταν εμφανιστήκαμε στο Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Να ετοιμάσετε να πληρώσει για τα λεφτά που θα του πάρω από την αγωγή που καταθέτω. Όλα αυτά συνέβησαν παρουσία του υποψηφίου αντιπεριφερειάρχη Αττικής και πρώην βουλευτή Γιάννη Μανώλη, ο οποίος τάχθηκε υπέρ του Contra Channel. Και τόσους λάκες έχουμε στην κυβέρνηση. Έχουν αγωνία τόσο ηλίθιοι μας κυβερνάνε. Έχουν αγωνία, τα βάζουν όποιον δεν στηρίζει το μνημόνιο. Όποιος δεν στηρίζει το μνημόνιο. Να πάνε στο διάλογο, κύριε Μανώλη, όλοι. Την ίδια άποψη για τους πολιτικούς βέβαια δεν είχε ο Γιώργος Κουρής και στα τέλη της δεκαετίας του 80 όταν ήταν σύμμαχος με τον Πασόκ και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Τις 9 Μαρτίου το 1985 έστειλα στο Πασόκ 20 εκατομμύρια. Αλλά τότε το Πασόκ ήταν κύριε Κουρί. Μέσα σε ένα καταιγισμό αναμνήσεων αποκάλυψε τι του είχε εκμυστηρευτεί ο Ανδρέας Παπανδρέου από τον Άσιο. Ο Γιώργος ο Παπανδρέου πήγε στο Ωνάσιο που νοσηλευόταν ο πατέρας του 17/12/88 και ξέρετε τι του είπε? Να τα παρατήσει, να φύγει από την πολιτική και να πάει να ζήσει στο εξωτερικό. Τα ακούτε, βλάκες Πασόκοι? Το κατάλαβες μαλακούρι τι έκανες? Αγωνιζόσουνα για τον Ανδρέα και ο γιος του λέγε σήκω φύγε και παράτησε τα πάντα. Επανερχόμενο στο θέμα της απαγόρευσης εκπομπής ενημερωτικού προγράμματος στο Contra Channel, προέβαλε και δήλωση της Γενικής Γραμματείας του Κομμουνιστικού Κόμματος σε ραδιοφωνικό σταθμό, όπου ανέφερε πως η απόφαση του Συμβουλίου είναι ουσιαστικά διαπλεκόμενη και συνδέεται με την αντιμνημονιακή πολιτική που έχει ακολουθήσει ο συγκεκριμένος σταθμός. Τώρα θα σας κορόιδευαν, έλεγα ότι δεν συνδέεται. Σαφώς συνδέεται. Κοιτάξτε, εγώ σήμερα το πρωί το είδα κοιτάζοντας την Αυριανή. Και εδώ το γραφείο τύπου είχε ήδη, ας πούμε, επιληφθεί του θέματος, είχε ετοιμάσει ανακοίνωση. Είναι απαράδεκτο. Πάνω σε αυτές τις απόψεις κομμάτων και πολιτικών, έμπειροι νομικοί τονίζουν την ανάγκη μιας ευνομούμενης κοινωνίας να υπακούει και να συμμορφώνεται στους κανόνες και τους νόμους της. Ακόμα και αν αυτοί θίγουν συγκεκριμένα συμφέροντα. Το Σύνταγμα προβλέπει καταρχήν την αρχή της νομιμότητας και όλοι είμαστε υποχρεωμένοι να υπακούουμε στο Σύνταγμα και στους σύμφωνους με αυτό νόμους. Αν υπακούει στον νόμο σε ένα οργανωμένο κράτος, κανονικά δεν νοείται. Αίσθηση προκάλεσε για άλλη μια φορά και η παρέμβαση δημοσιογράφων υπέρ του καναλιού Contra Channel. Εμένα δεν με εκπλήσει αυτό το πράγμα που συνέβη. Και δεν με εκπλήσει διότι το ραδιοτηλεοπτικό συνήθως. Οι προξενούν αίσθηση δεν είναι ωστόσο κάτι καινούριο για τη δημόσια ζωή της Ελλάδας. Η Αυριανή έχει ούκο λίγες φορές καταφερθεί κατά πάντων και έχει αλλάξει επανειλημμένως πολιτικά στρατόπεδα, όπως θα δούμε στο ρεπορτάζ. Η πολυτάραχη και η πολυκύμαντη πορεία του εκδότη της Αυριανής, που από το 1980 έως και σήμερα έχει αλλάξει ούκο λίγες φορές γραμμή, θέσεις και απόψεις. Από εκεί που έγραφε υπέρ του Πασόκ και του Ανδρέα Παπανδρέου, δεν το είχε σε τίποτα να περάσει στο απέναντι στρατόπεδο και σήμερα να καταλήγει να απειλεί τον γιο του. Έτσι και σπάσει ο διάολος στο πόδι και μιλήσω, θα γίνει της στη χώρα. Το 1981 η εφημερίδα στήριξε ανοιχτά τον Ανδρέα Παπανδρέου. Κυκλοφορούσε μάλιστα με την επισήμανση η εφημερίδα που εξευτέλισε μια κυβέρνηση και γκρέμισε ένα σάπιο καθεστώς 50 χρόνων. Αναφερόμενοι στο καθεστώς του Κωνσταντίνου Καραμανλή. Συνέχισε να στηρίζει τον Ανδρέα Παπανδρέου και το Πασόκ, ακόμα και στις εκλογές του 89, κάνοντας την τότε ισχυρή κυρία Δήμητρα Λιάννη να αποκαλεί ως υπόδειγμα της δημοσιογραφίας την Αυριανή. 5 χρόνια αργότερα βεβαίως η Αυριανή δημοσιεύει τις γυμνές φωτογραφίες της έτσι για ένα ευχαριστώ για τα καλά της λόγια. Εκλογές 2000, ο νέος πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης και η Αυγή κρύβει τον ενθουσιασμό της. Στο πρωτοσέλιδο Τσοχατζόπουλος, Τσουκάτος και Λαλιώτης που λίγα χρόνια αργότερα
θα τους περιποιηθεί δεόντως πάλι η εφημερίδα. Το 2003 η Αυριανή συγχαίρει τον τότε πρωθυπουργό Κώστα Σιμίτη και ρίχνει τα πρώτα της βέλη στον επόμενο πρωθυπουργό, λέγοντας ότι είναι εγκλωβισμένος σε επικίνδυνο αδιέξοδο Καραμανλής. Μετά από 2 μήνες βεβαίως, η εφημερίδα, βλέποντας ότι ο Σιμίτης πέφτει, άρχισε τα δημοσιεύματα που τον ηγέτη το μετέτρεψε σε εγκληματία, ενώ τα πορτοπαλίκαρα, Τσουκάτος, Λαλιώτης αλλά και Τσοχατζόπουλος έγιναν κλέφτες αργότερα. Δεν πέρασαν πολλά χρόνια, η εφημερίδα που γκρέμισε τον καραμαλισμό τώρα έριξε το κέρμα και αποφάσισε να στηρίξει τον ανιψιό Καραμανλή. Ο λόγος, το ύφος που χρησιμοποιούσε η Αυριανή, προκαλούσε την αντίδραση ακόμα και από προσωπικότητες όπως ο Μάνος Χατζηδάκης. Η απόψινή συναυλία, μια και δίδεται εδώ στο Καλιμάρμαρο, όπως το λέμε, έχει και έναν άλλο σκοπό, ιερό. Να καταγγείλω δημόσια την επιχώνια, ανενδίαστη ύπαρξη κυκλοφορία της πιο βρωμερής φασιστικής φυλάδος που γνώρισε ο τόπος, της Αυριανής. Της φυλάδας που μολύνει τον ενδαδικό χώρο με ανέδεια, χυδαιότητα, τραμπουκισμό και κολακία συμπολιτών μας χαμηλών νοημοσύνης. Που με την ανοχή μας από 1 έγινε 2, έγινε 3, έγινε 4 και έτσι επί του ασφαλούς ρυπαίνει ψυχικά την πολιτική και κοινωνική ζωή του τόπου. Η φυλάδα που κολακεύεται να πιστεύει σαν τον Καραγκιόζη ότι αυτή έριξε τον Καραμανλή. Η φυλάδα που ισχυρίζεται ότι προστατεύει τη δημοκρατία όσο είναι δυνατόν να την προστατεύει ένα τακτικό της, που αποκομίζει κέρδη κολακεύοντας την αγραμματοσύνη και την ασημαντότητα σαν άλλη Αγία Θανασία του Εγάλεο. Η φυλάδα που το ψέμα και η ψωθολογία της είναι οικίες καθημερινά, βασιζόμενοι στην περιφρονητική σιωπή των θυγωμένων. Μου λένε πως και σε άλλες χώρες υπάρχουν φυλάδες σαν κι αυτήν. Και τι σημαίνει, επειδή αλλού υπάρχουν βόθροι ανοιχτοί, οφείλουμε να ανεχθούμε και τους δικούς μας? Ο Γιώργος Κούρης όμως έχει και μια διαδρομή στις συχνότητες. Αρχικά με το κανάλι 29. Υποστήριζε ένθερμα το Πασόκ. Ξεκίνησε να λειτουργεί το 1990. Τον Δεκέμβριο του 1993 ο σταθμός αγοράστηκε από την εταιρεία Νέα Τηλεόραση και στη συνέχεια εξέπεμψε το Star Channel. Τον επόμενο χρόνο ιδρύει το κανάλι 5. Το 1999 μετονομάστηκε σε Alter 5, ενώ το 2000 πήρε το τρέχον όνομά του Alter. Ο Γιώργος Κουρής απέκτησε την πλειοψηφία από τον Όμιλο Αθανασούλη λίγο πριν το 2003. Τώρα όμως που το Alter βρίσκεται σε αυτή τη δεινή οικονομική κατάσταση, ο Γιώργος Κουρής αγοράζει το τηλεφώς και το μετατρέπει κατά παράβαση του νόμου σύμφωνα με το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης στο Κόντρα Channel. Δεν υπολογίζω κανέναν.